Να καλωσορίσουμε στο στούντιο του Ράδιο Κρήτη τον πρόεδρο του Δικτύου Ινοποιών Νομού Ηρακλείου, τον κύριο Νίκο Μιλιαράκη. Κύριε Μιλιαράκη, καλημέρα. Καλώς ήρθατε στο στούντιο του Ράδιο Κρήτη. Σήμερα θα μιλήσουμε για το κρασί, για το καλό κρασί. Καλημέρα, καλώς σας βρήκα. Καλημέρα σε όσους μας ακούνε. Δεν μου λέτε, έχει ολοκληρωθεί η διαδικασία του τρίγου ή είναι σε εξέλιξη? Είμαστε σε εξέλιξη, αλλά είμαστε στα τελειώματα που λέμε. Στα τελειώματα. Ναι, είναι περίοδος, ολοκληρώνεται. Ναι. Έχει ακόμα καμιά 2 εβδομάδες, φαντάζομαι. Εξαρτάται και από κάθε περιοχή πότε ξεκίνησε, πότε θα τελειώσει. Αλλά είμαστε ακόμα σε περίοδο τρίγου πάντως. Μάλιστα. Δεν μου λέτε, οι περισσότεροι ινοποιοί του Ηρακλείου έχουν δικούς τους αμπελώνες ή συνεργάζονται και με άλλους αμπελουργούς και έχουν συγκεκριμένη επιλογή ποικιλιών και ποιότητας σταφυλιού? Πάμε στα βαθιά κατευθείαν, Δεν είναι τα βαθιά αυτά, νομίζω. Να σας πω. Πείτε μου. Αυτή τη στιγμή εξαρτάται από το ινοποιείο για το οποίο θα μιλήσουμε, για να δούμε πώς παραλαμβάνει και τι σταφύλια παραλαμβάνει. Υπάρχει μια μερίδα ινοποιών οι οποίοι έχουν τους δικούς τους αμπελώνες, και αυτό, αν θέλετε, είναι το οποίο τους δίνει τη δυνατότητα να ελέγχουν πλήρως την πρώτη ύλη, διότι από το καλό σταφύλι θα κάνεις καλό κρασί. Από εκεί και πέρα όμως υπάρχει ένα μεγάλο ποσοστό των ινοποιών που αγοράζουν από ιδιώτες καλλιεργητές αμπελουργούς, και τα τελευταία χρόνια το πολύ σημαντικό το οποίο έχει γίνει είναι ότι υπάρχουν αυτά τα λεγόμενα συμβολαιακά. Δηλαδή υπάρχει μια σχέση, και αυτό είναι το ζητούμενο, μεταξύ του αμπελουργού και του ινοποιού, ο οποίος δεν διαθέτει τα δικά του αμπέλια, αλλά θέλει να παντρευτεί με κάποιους αμπελουργούς, με τους οποίους θα έχει μία μακρόχρονη σχέση, θα ξέρει ότι θα μπορεί να παραλάβει την ποιότητα του σταφυλιού και την ποικιλία του σταφυλιού που αναζητά, επομένως να έχει πάλι μια πολύ καλή ποιότητα σε πρώτη ύλη, για να μπορέσει από εκεί και πέρα να κάνει τη δουλειά του όπως ξέρει να την κάνει. Αυτό εξυπηρετεί τόσο το ινοποιείο που διασφαλίζει την ποιότητά του, όσο και τον αμπελουργό, ο οποίος δεν ψάχνει τον Αύγουστο και τον Σεπτέμβριο μήνα που θα πουλήσει τη σοδιά του, αλλά έχει ένα προγραμματισμένο δρομολόγιο να κάνει κατά τη διάρκεια του χρόνου. Πολλές φορές πληρώνεται επίσης όχι σε επίπεδο κιλών, αλλά σε επίπεδο στρεμμάτων, ανάλογα τη συμφωνία που έχει κάνει με το ινοποιείο. Είναι εύκολο για ένα ινοποιό να βρει καλό σταφύλι στο νομό Ηρακλείου? Δεν είναι εύκολο, το βρίσκει όμως κανείς, διότι η αλήθεια είναι ότι ο ινοποιός πλέον έχουμε καταλάβει καταρχήν ότι για να μιλήσουμε για κριτικό κρασί πρέπει να μιλήσουμε για ποιότητα. Το κρασί, αυτό είναι το πλεονέκτημα του κριτικού κρασιού. Ακριβώς. Εκεί πρέπει να πατήσουμε, εκεί είναι η προστιθέμενη αξία μας, και αυτό πρέπει να ψάξουμε. Από εκεί και πέρα λοιπόν ο ινοποιός ψάχνει και βρίσκει και τα καλά αμπέλια και τους καλούς αμπελουργούς και τις ποικιλίες που θέλει και τις αποδόσεις που χρειάζεται, ούτως ώστε να έχει πολύ καλό αποτέλεσμα στο τέλος. Ότι υπάρχουν περιθώρια ανάπτυξης του αμπελώνα της Κρήτης σε επίπεδο καλλιέργειας, υπάρχουν, και είναι μάλιστα ένα στοιχείο το οποίο μας προβληματίζει πάρα πολύ σαν ινοποιούς. Δεν είναι εύκολη υπόθεση, αλλά πιστεύω ότι χρόνο με το χρόνο γίνονται βήματα προς αυτήν την κατεύθυνση. Δεν μου λέτε ποια φάση είναι η πιο σημαντική κατά την ινοποίηση για έναν ινοποιό? Ποια θεωρεί ότι είναι το κομβικό σημείο για να παράξει ένα ποιοτικό κρασί? Όλες οι φάσεις είναι πολύ σημαντικές, και θα σας πω, πολλές φορές όταν εξηγώ την διαδικασία της ινοποίησης, λέω ότι έχουμε όλοι οι ινοποιοί έχουμε ένα δρόμο να διαβούμε. Αυτός ο δρόμος έχει πάρα πολλούς κόμβους. Σε κάθε κόμβο θα επιλέξουμε την κατεύθυνση που θέλουμε να πάρουμε, και εκεί αρχίζει και διαφοροποιείται η δουλειά του ενός με τον άλλο. Όχι σε καλύτερο ή χειρότερο, αλλά σε διαφορετικό. Και εκεί είναι και όλη η μαγεία του κρασιού, διότι έχεις ένα πλήθος επιλογών για να καταλήξεις τελικά στο τελικό προϊόν το οποίο θες να βγάλεις στην αγορά. Συνεπώς η κάθε σου επιλογή είναι σημαντική, η κάθε σου επιλογή δίνει τα χαρακτηριστικά σου στο δικό σου προϊόν. Πρέπει να είσαι πάντα πολύ προσεκτικός από την αρχή, δηλαδή από το επίπεδο της καλλιέργειας. Από την πρώτη ύλη, από την επιλογή αυτή, φαντάζομαι. Συγκομιδή, από τον τρόπο που το σταφύλι έρχεται στο ινοποιείο, από τον τρόπο που το σταφύλι το σπάμε στο ινοποιείο και αρχίζουμε και πιέζουμε το σταφύλι για να πάρουμε το μούστο, ο τρόπος με τον οποίο ζυμώνεται ο μούστος, τις θερμοκρασίες τις οποίες προσπαθούμε
προσπαθούμε και πρέπει να έχουμε σταθερές και ελεγχόμενες. Για μην σας κουράζω, μέχρι το τέλος, μέχρι και την εμφιάλωση. Μέχρι και την ορίμανση, φαντάζομαι, του κρασιού, έτσι δεν είναι? Την εμφιάλωση, την ορίμανση στα βαρέλια, την ορίμανση στη φιάλη μέσα για ένα συγκεκριμένο διάστημα μέχρι να βγει στην αγορά. Ναι. Όλα αυτά είναι παράγοντες οι οποίοι θα παίξουν το ρόλο τους στο τελικό αποτέλεσμα. Ναι. Και λέω πάλι ότι δεν είναι απαραίτητο ότι αν ο ένας το κάνει με τον ένα τρόπο και ο άλλος το κάνει με το διαφορετικό, ότι κάποιος το κάνει καλύτερα από τον άλλο, διότι ανάλογα και το προϊόν το οποίο θες να βγάλεις στο τέλος. Δηλαδή θες να βγάλεις ένα φρέσκο κόκκινο κρασί ή θες να βγάλεις ένα κόκκινο κρασί το οποίο να είναι παλαιωμένο και να είναι λίγο πιο σύνθετο στα στοιχεία τα αρωματικά και τα γευστικά του. Θέλεις να έχεις ένα ροζέ κρασί το οποίο να έχει πιο ελαφριά αρώματα ή θέλεις κάτι το οποίο να έχει και μια τάση τανικότητας, ας πούμε, στο ροζέ. Ναι. Ανάλογα και τον καταναλωτή μετά. Μάλιστα. Οπότε είναι πολύ σύνθετο το θέμα. Το καλό κρασί είναι θέμα χημείας, είναι θέμα εμπειρίας ή κάθε εινοποιός έχει το δικό του μυστικό? Είναι θέμα σωστής καλλιέργειας, καταρχήν. Είναι θέμα ακρίβειας σε επίπεδο τρίγου. Και από εκεί και πέρα είναι και θέμα εμπειρίας από τον εινοποιό στο εινοποιείο. Επειδή όλα τα εινοποιεία λίγο πολύ παγκοσμίως είναι σύγχρονα πλέον, δηλαδή έχουν όλη την απαραίτητη τεχνολογία για να μπορέσουν να φτάσουν στο τελικό αποτέλεσμα. Δεν μπορούμε να πούμε ότι οι εινοποιοί θα διαφοροποιηθούν ιδιαίτερα από το κομμάτι του τεχνολογικού εξοπλισμού. Θα διαφοροποιηθούν όμως πολύ περισσότερο στην πρώτη φάση, αυτό που λέμε και έχουμε ξαναπεί πολλές φορές σήμερα, στο θέμα της καλλιέργειας, και φυσικά στη γνώση, στην εμπειρία και στο μεράκι και στο χαρακτήρα του εινοποιού. Γιατί εγώ λέω πάντα ότι μέσα στο κρασί ενός εινοποιού θα βρεις και το χαρακτήρα του ίδιου του εινοποιού. Μάλιστα. Δεν μου λέτε η φετινή χρονιά, που εσείς τώρα εινοποιοί δείτε ιδιαίτερη έμφαση, δεν είναι? Θα είναι μια καλή χρονιά για την παραγωγή ποιοτικού κρασιού? Από αυτά που μυρίζω στις δεξαμενές, νομίζω πως ναι. Φαντάζομαι ότι παίζουν ρόλο και άλλα χαρακτηριστικά που εσείς τα γνωρίζετε πάρα πολύ καλά. Και ξέρετε, ας πούμε, ότι το κρασί της τάδε χρονιάς είναι πολύ καλό. Έτσι, φέτος, οι εκτιμήσεις οι δικές σας ποιες είναι? Οι εκτιμήσεις είναι θετικές. Και να σας πω, κάθε χρόνο λίγο πολύ λέμε ότι οι εκτιμήσεις είναι θετικές, διότι έχουμε ένα πλεονέκτημα στην Κρήτη. Έχουμε μια σταθερότητα σε επίπεδο κλιματολογικών συνθηκών. Επομένως δεν έχουμε αυτές τις έννοιες του μιλεζίμ που έχουν οι Γάλλοι, που λένε είχα μια καλή, πολύ καλή, εξαιρετική ή πολύ κακή χρονιά, διότι έβρεξε τον Ιούλιο, διότι δεν είχαμε ηλιοφάνεια, διότι. Εμάς τα πράγματα είναι αρκετά σταθερά από χρόνο σε χρόνο. Οπότε, έτσι όπως το λέμε πολλές φορές και στους επισκέπτες στα εινοποιεία, λέμε ότι οι χρονιές μας εμάς είναι πάντα εξαιρετικές. Τώρα, υπάρχουν μικροδιαφορές, αλλά η γενική γραμμή πάντως είναι ότι πάντα έχουμε πολύ καλές χρονιές, διότι έχουμε ένα κλίμα το οποίο μας βοηθάει. Από εκεί και πέρα, ας πούμε, το ότι έβρεξε στις αρχές του Σεπτέμβρη για κάποιο διάστημα σε κάποιες περιοχές κλπ. Δεν είναι ότι επηρεάζει ιδιαίτερα το τελικό αποτέλεσμα. Έτσι. Πάντως δεν είναι θέμα χημείας σε καμία περίπτωση, γιατί δεν πρέπει να παρεξηγηθεί αυτό. Είναι θέμα σωστής δουλειάς από το αμπέλι μέχρι το εινοποιείο. Μάλιστα. Πείτε μου κάτι άλλο. Τα τελευταία 10-15 χρόνια, μπορεί και 20, έχουν γίνει σημαντικά βήματα σε τοπικό επίπεδο για την παραγωγή ποιοτικού ίνου. Έχουν βελτιωθεί τα εινοποιεία, έχουν γίνει σημαντικά άλματα. Έτσι δεν είναι? Έτσι είναι. Και αυτό που βέβαια βρίσκει ανταπόκριση στην αγορά αυτή η προσπάθεια των εινοποιών του νομού Ηρακλείου και της Κρήτης γενικότερα, θα έλεγα. Οι υψηλές απαιτήσεις των καταναλωτών βελτίωσαν τους εινοποιούς ή οι εινοποιοί με το προϊόν που διαθέτουν κατάφεραν να προσελκύσουν περισσότερους καταναλωτές? Τι λέτε εσείς? Και τα δύο. Και τα δύο μαζί. Καταρχήν υπάρχει η έννοια του ανταγωνισμού. Ένας ανταγωνισμός ο οποίος έρχεται και έξω από την Κρήτη και έξω από τα σύνορα. Ναι. Ένα στοιχείο είναι αυτό. Ναι. Ένα δεύτερο στοιχείο είναι ότι το κρασί, όσο και αν αυτό ίσως ακουστεί λίγο άσχημο στην αρχή, αποτέλεσε μόδα. Πριν από μια 20 ετία ξεκίνησε να είναι ένα προϊόν που να ήταν λίγο πιο μοδάτο.
Ναι. Άρα ξεκίνησε να μπαίνει περισσότερο στα περιοδικά, να αναλύεται, να γράφεται κλπ. Κυρίως οι επιρροές ήταν απ' έξω. Ναι, αλλά στον ελλαδικό χώρο θέλω να πω. Στον ελλαδικό χώρο, βεβαίως. Ναι. Αυτό σημαίνει ότι αυτό το πράγμα κίνησε το ενδιαφέρον του καταναλωτή. Ναι. Και ανακάλυψε ότι υπάρχει ένας ολόκληρος κόσμος που ασχολείται με το κρασί, βεβαίως. Και αυτό έδωσε μια όθηση στο ενδιαφέρον του καταναλωτή. Δημιούργησε μια κουλτούρα και στην Ελλάδα. Σιγά-σιγά, ακριβώς. Ναι. Αυτό είναι ένα δεύτερο στοιχείο. Ένα τρίτο στοιχείο είναι ότι την τελευταία 20ετία πολλαπλασιαστήκαν τα εινοπεία τα οποία παράγουν κρασί. Ναι. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει αφενός μεν ότι υπήρξε μεγαλύτερος ανταγωνισμός πλέον και στην εσωτερική αγορά. Αφετέρου όμως υπήρξε και μια δημιουργία αυτού που λέμε κρίσιμης μάζας. Ναι. Είναι διαφορετικό να μιλάς για κριτικό κρασί και να είστε 5 εινοπεία στην αγορά, και είναι τελείως διαφορετικό να είναι 25 εινοπεία στην αγορά και να παρουσιάζουν το καθένα τις δικές του προτάσεις και τις δικές του ετικέτες. Αρχίζει λοιπόν το πράγμα να παίρνει μια πολύ μεγαλύτερη βαρύτητα και επομένως να τραβάμε περισσότερο την προσοχή του καταναλωτή. Αυτό ήταν ένα τέταρτο λοιπόν στοιχείο. Ναι. Όλα αυτά νομίζω ότι παίξανε το ρόλο τους. Και επίσης έπαιξε το ρόλο του ότι κάποια στιγμή τα εινοπεία στην Κρήτη συγκεκριμένα καταλάβανε ότι εκτός ότι πρέπει να προσπαθεί ο καθένας να πουλήσει το δικό του το προϊόν, πρέπει να αρχίζουμε να χτίζουμε και μία εικόνα γύρω από το κρητικό κρασί. Να μιλήσουμε για Κρήτη καταρχήν, ότι η Κρήτη παράγει κρασί. Και από αυτό θεωρήσαμε ότι θα μπορούσαμε να έχουμε ένα διπλό όφελος. Το ένα όφελος έχει να κάνει με την πώληση του ίδιου του προϊόντος στην αγορά μας, αλλά και εκτός συνόρων κάποια στιγμή. Και το δεύτερο όφελος είχε να κάνει με το τουριστικό κομμάτι, διότι όλες οι χώρες που παράγουν κρασί έχουν και μια εινοτουριστική λεγόμενη δραστηριότητα, την οποία στην Κρήτη δεν την είχαμε ή την είχαμε σε πολύ ελάχιστο βαθμό μέχρι πριν από 10-15 χρόνια, και αυτό ξεκίνησε λοιπόν να χτίζεται σιγά σιγά. Μάλιστα. Λοιπόν, έχουμε τηλεφωνήματα ακροατών που λένε αν οι νέοι σήμερα πίνουν κρασί. Δεν ξέρω αν έχουν γίνει έρευνες και αν έχετε μια εικόνα για να δώσετε μια απάντηση στον ακροατή. Λοιπόν, θα σας πω, δεν έχω τουλάχιστον στατιστικά στοιχεία για να απαντήσω με αυτόν τον τρόπο. Εγώ πάντως θα πω κάτι για να έμεσα θα βγει μια απάντηση. Ότι τα τελευταία χρόνια παρατηρώ ότι σε πάρα πολλά μπαρ του Ηρακλείου υπάρχουν... Έτσι δεν είναι? Ακριβώς, αυτό ήθελα να σας πω και εγώ λοιπόν. Πείτε το λοιπόν εσείς, να μην το πω εγώ. Βλέπουμε όμως την τάση της αγοράς, βλέπουμε τα σημεία που πωλείται πλέον το κρασί, βλέπουμε τον τρόπο με τον οποίο πωλείται το κρασί. Δηλαδή, καταρχήν αυτό που λέτε, ότι στα μπαρ πριν από 15 χρόνια δεν βλέπαμε κρασί. Βλέπαμε όλα τα άλλα σκληρά αλκοόλ, αλλά το κρασί ήταν ελάχιστο. Βεβαίως. Και τώρα έχει γίνει μόδα. Υπήρχε σε μια κατάσταση ανώνυμη, απρόσωπη και άγνωστη. Και φιλική θα έλεγα στους πελάτες του καταστήματος. Και χωρίς να δώσουμε ιδιαίτερη σημασία στο τι σερβίρει το μαγαζί, ένα ποτήρι κρασί. Έχετε δίκιο. Ξεκίνησε λοιπόν να πωλείται το κρασί σε ποτήρι. Ξεκίνησε να καταγράφεται μια λίστα κρασιών που διαθέτει το μαγαζί να πουλήσει είτε σε ποτήρι είτε σε μπουκάλι. Επωνύμως πλέον. Και αυτό που μας ενδιαφέρει εμάς ούτως ή άλλως είναι ο καταναλωτής να είναι συνειδητοποιημένος για αυτό το οποίο πίνει. Όχι φέρε μου ένα λευκό κρασί και ό,τι να είναι. Φέρε μου ένα λευκό κρασί του τάδε παραγωγού ή θέλω εκείνο του τύπου το κρασί. Όλα αυτά λοιπόν, φαίνεται ότι σήμερα στα σημεία που συχνάζει η νεολαία και οι νεότερες γενιές, εν πάση περιπτώσει, η κατανάλωση του κρασιού είναι και καλύτερη, ποιοτικότερη και επώνυμη. Και αυτό είναι που μας δίνει, αν θέλετε, και λίγο την αισιοδοξία ότι μπορούμε να κάνουμε πράγματα και για το αύριο. Και ένα άλλο στοιχείο το οποίο δεν είναι στατιστικό αλλά είναι πραγματικό, είναι ότι σαν δίκτυο εινοποιών οργανώνουμε εδώ και 6-7 χρόνια μία έκθεση κριτικού κρασιού στο Ηράκλειο, κάτι το οποίο δεν υπήρχε στο παρελθόν, και έχουμε μία επισκεψιμότητα της τάξης των 1.500-2.000 ατόμων κάθε φορά. Ένα πολύ μεγάλο ποσοστό είναι νέα παιδιά τα οποία έρχονται με την παρέα τους ή ζευγάρια για να δοκιμάσουν, να γνωρίσουν, να ρωτήσουν, να μάθουν. Βλέπουμε ενδιαφέρον από την νέα γενιά. Αν έχετε την καλοσύνη, φορέστε τα ακουστικά για να μπορέσετε να ακούσετε την παρέμβαση ακροατή-ακροάτριας. Καλή σας μέρα. Καλημέρα σας. Σας ακούμε. Ναι. Εγώ ήθελα να επισημάνω καταρχήν ότι εδώ στην Κρήτη, λόγω ποικιλιών και λόγω συνθήκων κλιματολογικών, ουσιαστικά παράγουμε βιολογικά εινοστάφυλλα. Εάν ο παραγωγός προσέξει στην αρχή και βάλει έγκαιρα ένα θιάφι, ελαχιστότατες φορές είναι που θα χρειαστεί να κάνει και μια επέμβαση με ένα μικετοκτόνο, και αυτές τις αρχές Απριλίου και λοιπά. Δηλαδή ουσιαστικά έχω μια πρώτη ύλη με 0 επιβάρηση. Είναι δηλαδή ουσιαστικά τα σταφύλια
Τα εινοστάφυλλα είναι βιολογικά. Αν πούμε τις ποικιλίες, το κοτσιφάλι και το λιάτικο και κάποιες άλλες ποικιλίες αρκετές, είναι τόσο ανθεκτικές και είναι τόσο προσαρμοσμένες που δεν έχουν ανάγκη για προστασία από φυτοφάρμακα, όπως βομβαρδίζονται στις μεσαίες ευρωπαϊκές χώρες εκεί ή και του νότου της Ευρώπης. Πριν 4 χρόνια είχα επισκεφθεί Οκτώβριο μήνα την Βαβαρία, την Νότια Αυστρία, και είδα τα αμπέλια τρίγητα. Εγώ νόμιζα ότι τα αφήσαν ατρίγητα. Και είχε μόνο τα σταφύλια πάνω, δεν είχε φύλλα. Λέω, γιατί δεν τα κόβετε τα σταφύλια? Λέει, περιμέναμε να πάρουν ζάχαρα, να εξατμιστεί. Δηλαδή και αυτά τα μπομέ εκεί δεν ήταν πάνω από 6-7. Και βγάζουν άριστα προϊόντα. Τώρα καταλαβαίνετε τι σημεία πέφτει μέσα. Εμείς λοιπόν θέλω να πω ότι έχουμε εδώ μια τέτοια θαυμάσια πρώτη ύλη που είναι ο οποίος λίγο να προσέξει, αφού έχουμε και σύγχρονα μηχανήματα, πρέπει να βγάλει το καλύτερο προϊόν που υπάρχει. Μάλιστα. Και είναι ένα θαυμάσιο προϊόν το οποίο πρέπει να το εστερνιστούμε όλοι και να το έχουμε στο τραπέζι μας. Σας ευχαριστώ. Και στα μπαρ και στις ταβέρνες κλπ. Και στις εκδηλώσεις που γίνονται τους καλοκαιρινούς μήνες από τους διάφορους πολιτιστικούς συλλόγους. Θέλω να το τονίσω αυτό. Ναι, και δηλαδή, να μην... αλλά αυτό που επισημαίνω εγώ ιδιαίτερα είναι ότι εμείς έχουμε τόσο καλές ποικιλίες εδώ πέρα που είναι προσαρμοσμένες και τελικά παράγουμε βιολογικά προϊόντα. Μάλιστα. Ουσιαστικά δηλαδή κατά 80-90% χωρίς να το θέλει ο παραγωγός παράγει λόγω συνθηκών και ποικιλιών ένα άλλο προϊόν. Εγώ αυτό που θέλω να ρωτήσω είναι ανάλογα με το κρασί που κάνει, επιλέγει και τη ζύμη που θα βάλει. Μάλιστα. Υπάρχει λίστα ζυμών. Σας ευχαριστώ πολύ για την παρέμβασή σας. Ναι. Καταρχήν συμφωνώ απόλυτα με αυτό που είπε ο Κροατής, διότι και δεν το λέμε συχνά αυτό. Οι παρεμβάσεις στο αμπέλι είναι πολύ λιγότερες από ό,τι είναι αυτές που γίνεται ακόμα και στη Βόρεια Ελλάδα ή στην υπόλοιπη Ευρώπη. Ναι. Είμαστε όντως πολύ κοντά σε μια βιολογική καλλιέργεια. Τώρα, σε ό,τι αφορά την επιλογή των ζυμών, αυτό έχει να κάνει με τον κάθε ηνοποιό. Υπάρχουν κάποιες βασικές γραμμές, κάποιες βασικές αρχές που ακολουθούνται, αλλά από εκεί και πέρα το κάθε ηνοποιό και ο κάθε ηνοποιός επιλέγει το συνδυασμό τον οποίο θα κάνει για να βοηθήσει όσο γίνεται περισσότερο. Για να υπάρχει και η διαφοροποίηση προφανώς. Και γι' αυτό, ναι, ακριβώς αυτό που λέγαμε πριν. Λοιπόν, το καλό κρασί είναι κάτι το υποκειμενικό. Θέλω την άποψη του Νίκου Μιλιαράκη. Ποια είναι τα χαρακτηριστικά εκείνα που μπορούμε να πούμε ότι έχει ένα καλό κρασί, κατά την προσωπική σας άποψη? Το καλό κρασί δεν είναι 100% υποκειμενικό και συγχωρέστε με τη διαφορά. Συνήθως στη χωρική εινοποίηση, έτσι. Ο κάθε παραγωγός θεωρεί ότι το κρασί του είναι το καλύτερο. Καταλάβατε λοιπόν τι θέλω να πω. Δεν το λέω όμως με αυτή τη διάσταση. Δεν το λέω με αυτή τη διάσταση. Το θέμα της χωρικής εινοποίησης είναι κάτι το οποίο το αντιμετωπίζουμε, αν θέλετε, από πολύ καιρό. Είναι η αλήθεια ότι κάποια χαρακτηριστικά είναι αντικειμενικά, τα οποία δίνουν την αίσθηση του καλού ή του κακού ή πεπερασμένου κρασιού. Ναι. Ένα οξυδωμένο κρασί είναι ένα οξυδωμένο κρασί, τελεία και παύλα. Το βασικότερο, ας πούμε, λάθος που λέμε πάντα, ότι έχω το βαρελάκι στο σπίτι και βάζω. Όχι, μα δεν αναφέρουμε σε αυτές τις περιπτώσεις. Αναφέρουμε σε επαγγελματικό επίπεδο. Θέλω την άποψη τη δική σας. Γιατί φαντάζομαι ότι το κρασί είναι μια υποκειμενική υπόθεση. Από εκεί και πέρα είναι, ακριβώς. Αρέσει, τώρα μην λέω ποικιλίες. Όχι, μπορούμε να πούμε σε κάποιον αρέσει το κοτσιφάλι ή το μαντιγάρι. Ναι, σε άλλον αρέσει, ξέρω εγώ, το σιράχ. Σε άλλο αρέσει, ξέρω εγώ, αυτό. Σε άλλο αρέσει το άλλο. Και είναι κάτι το υποκειμενικό, λοιπόν. Εγώ θέλω την άποψή σας, λοιπόν. Ποια χαρακτηριστικά πρέπει να έχει ένα κρασί για να πούμε ότι αυτό είναι καλό κρασί? Για μένα πρέπει να έχει καταρχήν ένα ξεκάθαρο και χρώμα, ένα διαυγές χρώμα. Ναι. Από εκεί και πέρα... Για το λευκό μιλάτε? Και για το λευκό και για το κόκκινο, διότι για ένα κόκκινο το οποίο είναι θολό είναι λίγο προβληματικό. Εκτός και αν είναι πραγματικά πολύ παλαιωμένο και λοιπά, όπου κάπου μπορεί να το δικαιολογήσει. Εν πάση περιπτώσει, καθαρότητα σε όλα. Ναι. Καθαρότητα στο χρώμα, καθαρότητα στα αρώματα, ναι. Καθαρότητα στη γεύση. Με ενδιαφέρει πάντα ένα κρασί να έχει μια σοβαρή, που λέμε, επίγευση.
Δηλαδή να έχει ένα τελείωμα το οποίο να είναι μακρόχρονο. Μπορούμε να το μετρήσουμε και σε δευτερόλεπτα και να είναι αρκετά δευτερόλεπτα όπου μένει το κρασί στο στόμα μας. Αυτό είναι ένα χαρακτηριστικό που το έχουμε στην Κρήτη. Και γι' αυτό λέμε, και είναι και ένα στοιχείο που μπορούμε να εκμεταλλευτούμε για το εξαγωγικό κομμάτι, για την πώλησή μας γενικότερα, ότι είναι φιλικά στο φαγητό τα κρασιά μας. Ακριβώς επειδή έχουμε μια μακριά επίγευση, μπορούμε να τα παντρέψουμε όμορφα με φαγητά και της δικής μας κουζίνας. Ναι. Δεν είναι δηλαδή ότι με το που το έχουμε πιει έχει εξαφανιστεί το κρασί και πρέπει να πάμε στην επόμενη γουλιά για να θυμηθούμε τι ήταν αυτό που ήπιαμε. Ναι. Από εκεί και πέρα, το αν εμένα μου αρέσουν περισσότερο τα φρουτώδη χαρακτηριστικά αρωματικά ενός κρασιού, ή θέλω περισσότερο να είναι τα πιπεράτα αρώματα ενός κοτσιφαλιού, ή θέλω περισσότερο το καπνιστό στοιχείο ενός σιρά. Αυτά είναι θέμα υποκειμενικότητας του κάθε προτιμά ο καθένας. Και μπορώ εγώ ο ίδιος να βρεθώ σε δύο διαφορετικά σημεία, να θέλω να καταναλώσω δύο διαφορετικά κρασιά. Σωστό. Χωρίς να σημαίνει, έτσι δεν είναι, ότι υπάρχει μια ιδιαίτερη προτίμηση σε αυτό. Ναι. Ένας που ξέρει να πίνει κρασί επιλέγει διαφορετικά κρασιά ανάλογα με τη στιγμή, αν θέλετε. Σωστά. Με το κέφι του, έτσι, και με την ώρα που το καταναλώνει. Ακριβώς. Σωστά. Ακριβώς. Δεν μου λέτε, η αγορά της Κρήτης, η εσωτερική αγορά γενικότερα, καταναλώνει το λευκό ή το κόκκινο κρασί? Επειδή η αλήθεια είναι ότι οι καλοκαιρινοί μήνες τραβάνε περισσότερο προς το λευκό, ναι, και θα πω δυστυχώς το ροζέ κρασί είναι ένα παρεξηγημένο κρασί, και αν και θεωρώ ότι τα τελευταία χρόνια αρχίζει λίγο να παίρνει ένα ποσοστό στην αγορά του. Γενικότερα όμως, ίσως παλιότερα να είχαμε μεγαλύτερο ποσοστό κατανάλωση σε λευκό από ότι κόκκινο, τώρα είμαστε περίπου σε ισορροπία. Τόσο σε λευκό δηλαδή όσο και σε κόκκινο. Ναι. Αυτό έχει να κάνει επίσης επειδή ένα μεγάλο κομμάτι της τοπικής αγοράς, ξενοδοχειακής συμπεριλαμβανομένου, ναι, άρα τουριστικής αγοράς, είναι μια αγορά η οποία πίνει κόκκινο κρασί. Ο ξένος πίνει περισσότερο κόκκινο κρασί από ότι λευκό συνήθως. Τα τελευταία χρόνια έχετε δημιουργήσει το δίκτυο εινοποιών νομού Ηρακλείου. Πόσα είναι τα μέλη και ποιος είναι ο στόχος, ποιος είναι ο σκοπός αυτού του δικτύου? Θα πρέπει λοιπόν από το δίκτυο εινοποιών νομού Ηρακλείου, το οποίο ιδρύθηκε το 2006 και το οποίο έδωσε ένασμα για να ιδρυθεί το δίκτυο εινοποιών Χανίων Ρεθύμνης, ναι, μετά από 3 χρόνια, το 2009, πλέον να μιλάμε για δίκτυο εινοποιών Κρήτης. Ο σκοπός ήταν εξ αρχής να προωθήσουμε, όπως είπαμε και στην αρχή της κουβέντας μας, το κρητικό κρασί. Σήμερα αριθμούμε 30 μέλη. Στο νομό Ηρακλείου. Σε όλο το Ηράκλειο, σε όλη την Κρήτη. Σε όλη την Κρήτη. Ναι. Στο Ηράκλειο. Άρα λοιπόν, μισό λεπτό. Το δίκτυο λοιπόν έχει γίνει όχι νομού Ηρακλείου, δίκτυο εινοποιών Κρήτης. Ουσιαστικά είναι δίκτυο εινοποιών Κρήτης. Μάλιστα. Ακριβώς. Ποιος είναι ο σκοπός του δικτύου? Βέβαια, να καταθέσω εδώ ότι μου έχετε φέρει μια σειρά με οδηγούς, με βιβλία που έχετε εκδώσει. Δεν έχω προλάβει να τα ξεφυλίσω βέβαια για να δω το περιεχόμενό τους, τα οποία έχουν ιδιαίτερο ενδιαφέρον για τους ανθρώπους που επισκέπτονται το νησί. Σωστά. Ο σκοπός ήταν λοιπόν αυτό που είπαμε και πριν, διτός. Αφενός μένει η προώθηση του κρασιού, του προϊόντος, και αφετέρου η προώθηση, η προώθηση του τουριστικού προϊόντος που προέρχεται από το ναι, προϊόν αυτό. Ναι. Το ένα έχει να κάνει με γνωστοποίηση του τι παράγει πλέον το νησί σε επίπεδο κρασιών, ναι, των ποικιλιών μας που δεν είπαμε πολλά πράγματα, αλλά το οποίο θα τα πούμε στη συνέχεια, πιστεύω να προλάβουμε, που διαφοροποιούν, ναι, τα προϊόντα μας, τα κρασιά μας, ναι, και από την άλλη να δούμε πώς μπορούμε να φέρουμε τους επισκέπτες του νησιού στα εινοποιεία μας, για ακριβώς αυτό το λόγο, και διότι το κομμάτι το εινοτουριστικό είναι κάτι το οποίο σίγουρα θα αναπτυχθεί τα επόμενα χρόνια ακόμα περισσότερο στο νησί. Μάλιστα. Βλέπω εδώ ότι έχετε εκδώσει και σχετικούς χάρτες πάνω της Κρήτης, πάνω στους οποίους μπορεί να βρει ο κάθε επισκέπτης του νησιού που βρίσκονται τα εινοποιεία. Που βρίσκονται τα εινοποιεία. Τα εινοποιεία του νησιού, έτσι δεν είναι? Ναι. Τα εινοποιεία του νησιού, που είναι τα εστιατόρια, τα αναγνωρισμένα για κρητική κουζίνα επίσης, διότι ένα εινοτουριστικό μονοπάτι, αν θέλετε, περιλαμβάνει όχι μόνο το εινοποιείο, αλλά περιλαμβάνει και στοιχεία γαστρονομικά, δηλαδή μια επίσκεψη σε μια ταβέρνα, μπορεί να έχει να κάνει με άλλους μουσιακούς χώρους στην γύρω περιοχή, και επομένως να του δημιουργήσεις μια εμπειρία παρουσιάζοντας μια ολόκληρη περιοχή μέσα από διάφορα στοιχεία, έχοντας πάντα άξονα το κρασί. Μάλιστα. Λοιπόν, ακροατές ρωτούν εάν το ποτήρι παίζει ρόλο στη γεύση του κρασιού ή στην απόλαυση, αν θέλετε, του κρασιού. Και στα δύο.
Και στα δύο. Ναι. Το σχήμα του ποτηριού θα παίξει ένα πολύ σημαντικό ρόλο στην απόδοση του κρασιού στην κατανάλωση του καταναλωτή. Αυτό μπορεί να το καταλάβει οποιοσδήποτε ή μόνο οι μοιημένοι στο κρασί? Εάν το κάνετε για πρώτη φορά μπορεί ίσως να μην δείτε αμέσως όλες τις διαφοροποίησεις. Ναι. Αν βάλετε όμως 4 διαφορετικά ποτήρια, 4 διαφορετικά σχήματα ποτηριών και βάλετε το ίδιο κρασί με την ίδια ποσότητα, ναι, και κάνετε λίγο αυτό το παιχνίδι, ναι, θεωρώ ότι μετά τη δεύτερη-τρίτη φορά θα καταλάβετε τις διαφορές. Μάλιστα. Λοιπόν, οι εινοποιοί της Κρήτης έχετε κάνει διαδρομές κρασιού, που έχετε κάνει ένα άνοιγμα ουσιαστικά στον τουρισμό, που μπορούν οι ξένοι επισκέπτες να επισκεφθούν τα εινοποιεία σας, να δουν από κοντά πώς γίνεται η όλη διαδικασία, και επίσης να δοκιμάσουν κρασί και να αγοράσουν κρασί. Σωστά. Αυτή η προσπάθεια, αυτό το άνοιγμα έχει αποτέλεσμα? Υπάρχουν λάτρεις του κρασιού που έρχονται είτε μεμονωμένα είτε με γκρουπ για να δουν από κοντά την όλη διαδικασία και να δοκιμάσουν το κρητικό κρασί? Αυτό είναι μια διαδικασία που στην πραγματικότητα ξεκίνησε πριν από πάρα πολλά χρόνια, αλλά άρχισε να γίνεται λίγο πιο οργανωμένα, ναι, πριν από 10-12 χρόνια, και στο ίδιο στο εινοποιείο στο οποίο βρίσκομαι εγώ στα Πεζά έχουμε ξεκινήσει το χώρο των επισκέψιμων από το 98, οπότε ναι, δεν είναι χθεσινή περίπτωση. Ναι. Αυτό όμως όταν ξεκίνησε ήταν κάτι άγνωστο. Ναι. Σήμερα το κρασί αποτελεί στοιχείο τουριστικής επίσκεψης, κατ' επέκταση στο εινοποιείο. Ναι. Υπάρχει ένα μεγάλο ποσοστό επισκεπτών του νησιού που θέλει να μάθει για το κρητικό κρασί, και είναι ένας τρόπος να μάθει περισσότερα πράγματα και να, ναι, δοκιμάσει από πρώτο χέρι τι παράγεται. Βλέπουμε σήμερα εινοποιεία μικρά τα οποία ξεκίνησαν αυτή τη διαδικασία πριν από 3-4 χρόνια, και μετά από την πρώτη-δεύτερη χρονιά που τα πράγματα, γιατί πρέπει να γνωστοποιηθεί κιόλας ότι το τάδε εινοποιείο είναι στο τάδε σημείο, ναι, είναι ανοιχτά και μπορεί να το επισκεφτείς κλπ. Εξού και ο λόγος για τον οποίο βάλαμε και ταμπέλες και έχουμε σηματοδοτήσει τις διαδρομές αυτές. Εμείς καταρχήν αυτό που κάναμε είναι ότι χαρτογραφήσαμε την Κρήτη εινικά. Τοποθετήσαμε τα εινοποιεία που βρίσκονται στο χάρτη. Από εκεί και πέρα προσπαθήσαμε να βοηθήσουμε τον επισκέπτη με σημάνσεις, ναι, επίσημες στο δρόμο και στις διαδρομές, για να μπορέσει κάποιος να βρει την πορεία του. Βγήκανε κάποια εργαλεία για να μπορέσει να βοηθηθεί ο επισκέπτης, είτε αυτό είναι χάρτης είτε είναι ηλεκτρονικά δεδομένα, να μπορεί να τα έχει στο τηλέφωνό του, στον υπολογιστή του κλπ, για να μπορεί να προγραμματίσει την επισκέψή του. Αυτό λοιπόν το οποίο βλέπουμε σήμερα είναι ότι υπάρχουν κάποια εινοποιεία τα οποία δεν είχαν επισκέπτες πριν από 3-4 χρόνια, και σήμερα αποτελεί ένα από τα βασικά στοιχεία της εργασίας τους πλέον, το να δέχονται επισκέπτες, να δοκιμάζουν τα κρασιά οι επισκέπτες και, όπως το είπατε, να πουλάμε και το κρασί στην πόρτα μας. Μάλιστα. Θα σας πω απλά ότι υπάρχουν εινοποιεία περίπου στη Γαλλία, ναι, μικρά, τα οποία πουλάνε το σύνολο της παραγωγής τους από την πόρτα τους. Και σε άλλες χώρες. Έτσι. Και όχι σε άλλες χώρες. Και σε άλλες χώρες. Σαφώς. Δεν μου λέτε, το γεγονός ότι φέτος είχαμε μείωση του τουρισμού από τη Ρωσία έχει επηρεάσει τις δικές σας πωλήσεις? Και το λέω αυτό γιατί, αν κάνω λάθος διορθώστε με, από τους καλούς επισκέπτες των εινοποιείων ήταν και οι Ρώσοι. Ναι. Σίγουρα η κατακεφαλήν κατανάλωση του Ρώσου, τουλάχιστον μέχρι πέρυσι, ήταν ιδιαίτερα υψηλή και, ναι, συγκριτικά με τις υπόλοιπες ήταν υψηλότερη. Ναι. Είναι σίγουρο επίσης ότι έχει επηρεάσει όλο το πρόβλημα αυτό το οποίο έχει παρουσιαστεί φέτος με τους Ρώσους και με τους Ουκρανούς, διότι και οι Ουκρανοί ήταν μέρος αυτής της κινητικότητας. Ναι. Και τα εινοποιεία είναι όπως κάθε επιχείρηση η οποία οπωσδήποτε επηρεάζεται από την τουριστική χρονιά, την τουριστική κινητικότητα κλπ. Γενικότερα όμως η αλήθεια είναι ότι αντιμετωπίζουμε και αυτό το πρόβλημα του ποιοτικού τουρισμού που δεν το έχουμε στο βαθμό που θα θέλαμε ή θα έπρεπε να έχει αυτό το νησί, οπότε αντιμετωπίζουμε γενικότερα το πρόβλημα αυτό, γιατί το κρασί ναι μεν το είναι το τουριστικό κομμάτι, αλλά και το κρασί το οποίο πωλείται στα ξενοδοχεία, όπου ενδεχομένως σε κάποια σημεία που η ρώσικη αγορά είχε έντονη την παρουσία της, μάλιστα, να μην ήταν στο ίδιο βαθμό, λοιπόν, φέτος. Πέρασε ήδη μισή ώρα από τότε που ξεκινήσαμε τη συζήτησή μας. Περνάει γρήγορα η ώρα χωρίς να το καταλάβουμε. Θα κάνουμε μια μικρή διακοπή, να ακούσουμε την ώρα, τίτλους ειδήσεων, και μετά θέλω να επιστρέψουμε και να ολοκληρώσουμε τη συζήτησή μας για τα βήματα εξωστρέφειας που έχετε κάνει τους τελευταίους μήνες. Θέλω ακόμα να ρωτήσω μερικά πράγματα, να σας κρατήσουμε ακόμα για λίγο στο στούντιο του Ράδιο Κρήτη. Λοιπόν, πάμε σε ένα διάλειμμα και επιστρέφουμε.
Λοιπόν, να επιστρέψουμε στη συζήτησή μας με τον κύριο Νίκο Μιλιαράκη. Να πούμε ότι είναι ο πρόεδρος του Δικτύου Εινοποιών Κρήτης. Έτσι το τονίζω αυτό, Κρήτης. Έχει πάρει σάρκα και οστά πλέον αυτό, έτσι δεν είναι? Έτσι ακριβώς. Ναι. Λοιπόν, το δίκτυο λοιπόν Εινοποιών δίνει βάρος στην εξωστρέφεια. Να αναφερθούμε και σε αυτό. Έχετε κάνει προσπάθειες τους τελευταίους μήνες και ανοίγματα σε διάφορες αγορές. Τι αποτέλεσμα έκανε αυτές οι προσπάθειες? Λοιπόν, καταρχήν να πούμε ότι όταν ξεκινήσαμε είπαμε να κοιτάξουμε τα του οίκου μας. Ναι. Γι' αυτό λοιπόν ξεκινήσαμε και με την τοπική αγορά να ασχολούμαστε και να στήσουμε λίγο τη βάση μας λίγο σε πιο στέρεη κατάσταση. Από εκεί και πέρα τα τελευταία 3-4 χρόνια έχουμε αρχίσει λίγο να ξεμυτίζουμε και εκτός συνόρων. Είτε φέρνοντας κάποιους δημοσιογράφους στην Κρήτη, για παράδειγμα Αμερικάνους δημοσιογράφους οι οποίοι ήρθανε, δοκιμάσανε, γνωρίσανε τον αμπελώνα κλπ. Και στην επιστροφή γράφουνε, οπότε αρχίζει το θέμα κρητικό κρασί να παίρνει λίγο μια διάσταση και εκτός συνόρων. Είτε τα τελευταία 2 χρόνια κάνοντας κάποιες παρουσιάσεις των κρητικών κρασιών σε χώρες που έχουμε επιλέξει. Οι Ηνωμένες Πολιτείες ήταν η πρώτη χώρα στόχος, ας πούμε, διότι είναι μια χώρα η οποία είναι ανοιχτή σε καταναλώσεις κρασιών από όλο τον κόσμο και σε νέα προϊόντα, και εμείς μπορούμε να θεωρηθούμε σαν κάτι καινούριο για αυτούς. Επομένως εκεί οργανώσαμε κάποιες παρουσιάσεις κρασιών, όπου πέρυσι πήγαμε 12-13 εινοπία εκεί, συν τα κρασιά των υπόλοιπων εινοποιών που δεν είχαν φυσική παρουσία και δοκιμαστήκανε από μια 80 δημοσιογράφους, εισαγωγείς και ανθρώπους του κλάδου του υλικού στη Νέα Υόρκη. Ναι. Φέτος αυτό επαναλήφθηκε και στη Νέα Υόρκη και στη Ουάσιγκτον. Και επίσης φέτος κάναμε και μια πρώτη προσπάθεια προς την κινέζικη αγορά. Κάναμε μια παρουσίαση του κρητικού αμπελώνα στο Πεκίνο 4 φορές σε 2 μέρες με ιδιαίτερα θετική ανταπόκριση. Φανταστείτε ότι κάναμε σεμινάρια εξειδικευμένα όπου περιμέναμε περίπου 50 με 60 ανθρώπους κάθε φορά και κάθε φορά γεμίζαμε με 100 και 110. Και η δεύτερη κίνηση η οποία έγινε φέτος ήταν στη Σανγκάη, όπου επίσης κάναμε μια παρουσίαση του κρητικού αμπελώνα σε ένα τέτοιο εξειδικευμένο κοινό. Ο σκοπός δεν είναι να πάμε σε εκθέσεις, να δείχνουμε κρασιά, να περιμένουμε τον καταναλωτή και να περιμένουμε ένα αποτέλεσμα από αυτή την κίνηση, διότι δεν θα έχουν ποτέ αποτέλεσμα. Η δραστηριότητα του δικτύου καταρχήν είναι να χτίσει την εικόνα του κρητικού κρασιού. Και αυτό έχουμε αποφασίσει να το χτίσουμε μέσα από ανθρώπους που είναι του κλάδου, που θα γνωρίσουν το κρητικό κρασί και θα μεταλαμπαδεύσουν, εν πάση περιπτώσει, αυτό το οποίο μάθανε σε επόμενους. Ποια είναι η φιλοδοξία των εινοποιών της Κρήτης? Υπάρχει παραγωγή σε ποσότητα για να κάνουμε ένα άνοιγμα στη διεθνή αγορά? Η Κρήτη δεν θα παράξει ποτέ την ποσότητα που μπορεί να παράξει μια Ισπανία, μια Χιλή, μια Αυστραλία, όχι μόνο διότι είμαστε ένας μικρότερος τόπος και ένα μικρό νησί, επειδή η μορφολογία του εδάφους είναι και τέτοια που δεν βοηθάει επίσης να έχουμε χαμηλά κοστολόγια στην καλλιέργεια. Συνεπώς ο στόχος του κρητικού κρασιού είναι να τοποθετηθεί στις αγορές αυτές τις εξειδικευμένες, στον καταναλωτή ο οποίος ψάχνει να καταναλώσει κάτι διαφορετικό από αυτό το οποίο έχει συνηθίσει να καταναλώνει, να γνωρίσει ένα τόπο της Μεσογείου ο οποίος παράγει κρασιά με δικές του ποικιλίες κατά κύριο λόγο, και που αυτές είναι που κάνουν τη διαφοροποίηση σε επίπεδο προϊόντος σε σχέση με οτιδήποτε άλλο κυκλοφορεί στην αγορά. Αυτό όμως έχει μια δυσκολία, ότι είναι πολύ πιο δύσκολο να βρεις αυτόν τον καταναλωτή. Εξού και πρέπει να κάνεις πιο στοχευμένες κινήσεις. Το κρασί που παράγεται από ντόπιες ποικιλίες προωθείται καλύτερα στις ξένες αγορές ή προτιμούν γνωστές ποικιλίες? Εφόσον μιλάμε για τον εφόσον μιλάμε για τον καταναλωτή, τον λίγο εξειδικευμένο, δηλαδή αυτόν που ψάχνει να δοκιμάσει κάτι ξεχωριστό, αυτό που τον ενδιαφέρει είναι οι ποικιλίες οι δικές μας. Δεν τον ενδιαφέρει να πιει ένα σιρά, ένα καμπερνέ σοβινιόν ή ένα σαρντονέ από την Κρήτη. Αυτός ο οποίος πίνει μόνο σιρά ή πίνει μόνο καμπερνέ, διότι μόνο αυτό έχει μάθει ή μόνο αυτό του αρέσει ή μόνο αυτό νομίζει ότι του αρέσει, είναι ένας καταναλωτής ο οποίος καταρχήν θα ψάξει επίσης σε επίπεδο τιμής, οπότε θα συγκρίνει το καμπερνέ σοβινιόν της Νοτιού Αφρικής ή της Χιλής με το καμπερνέ σοβινιόν της Κρήτης. Αποφεύγετε να αναφέρετε της Γαλλίας. Ναι, θα σας πω γιατί. Διότι υπάρχουν οι συγκεκριμένες περιοχές παράγουν
πολύ καλά κρασιά σε πολύ χαμηλές τιμές. Επομένως, σε ένα ράφι, διότι αυτός ο δεύτερος καταναλωτής για το οποίο συζητάμε, κατά κύριο λόγο θα ψωνίσει από ένα ράφι ενός σούπερ μάρκετ, θα συγκρίνει τις τιμές και επομένως το χέρι του θα πάει δύσκολα σε ένα κριτικό κρασί, πολύ περισσότερο όταν δεν το γνωρίζει. Ενώ... Δεν μου λέτε, από τις κριτικές ποικιλίες, ποιες είναι αυτές που προτιμούν περισσότερο? Το Βιδιανό είναι μια ποικιλία η οποία τα τελευταία χρόνια έχει αρχίσει να ακούγεται πάρα πολύ και να επιλέγεται. Έχει ιδιαίτερα χαρακτηριστικά και μας δίνει τη δυνατότητα να βγάλουμε πάρα πολύ καλής ποιότητας κρασί. Αλλά όχι μόνο αυτό. Και το θραψαθήρι και η βιλάνα μας και το πλητό και το δαφνί, που είναι κριτικές ποικιλίες όλα αυτά. Οι ποικιλίες, η μαλβάζια ντικάντια και η μαλβάζια αρωμάτικα, που δεν είναι 100% αν θέλετε κριτικές, αλλά έχουν κριτικές ρίζες. Το κοτσιφάλι και το μαντιλάρι, το λιάτικο. Το λιάτικο αυτή τη στιγμή έχει τη δυνατότητα, φαίνεται και βγάζει εξαιρετικά γλυκά κρασιά, επιδόρπια κρασιά, που είναι ένα άλλο κομμάτι της αγοράς. Το κοτσιφάλι και το μαντιλάρι, είτε συνειδητοποιημένα ή σε μονοπικιλιακή βάση, επίσης δίνει πάρα πολύ καλά αποτελέσματα τώρα. Διαφοροποιούν αυτόν που διαφοροποιούνται σε σχέση με οποιοδήποτε Cabernet Sauvignon ή σειρά. Μάλιστα. Σε ό,τι αφορά τώρα στις τιμές, είμαστε ανταγωνιστικοί στη διεθνή αγορά? Ανάλογα την αγορά στην οποία απευθυνόμαστε. Δηλαδή, εάν θέλουμε να πάμε να χτυπήσουμε εντός εισαγωγικών μια μεγάλη αλυσίδα σούπερ μάρκετ, θα μας πούνε: είστε ελληνικό κρασί, δεν έχετε την αναγνωρισιμότητα που έχει το γαλλικό κρασί που μου λέγατε προηγουμένως. Συνεπώς, εμάς δεν μας ενδιαφέρει να το βάλουμε, διότι το ράφι θα πιαστεί από τα μπουκάλια τα δικά σας, δεν θα κινηθεί, άρα δεν θα έχουμε αποτέλεσμα. Είναι πολύ πιο δύσκολο να πεις κάτι τέτοιο. Αν πας όμως σε ένα εξειδικευμένο μαγαζί που πουλάει κρασί και το οποίο έχει τον πελάτη του, ο οποίος θα ακούσει το μαγαζάτορα, έλα να πεις αυτό, να δοκιμάσεις εκεί, να ακούσει τη συμβουλή του, τότε θα είναι πιο εύκολο να πείσεις τον καταναλωτή να αγοράσει ένα τέτοιο μπουκάλι κρασί, να το δοκιμάσει, και αφού το δοκιμάσει, 9 στις 10 περιπτώσεις θα είναι ικανοποιημένος. Επομένως θα επανέλθει, θα ξανάρθει. Και νομίζω ότι σε αυτή την αγορά πρέπει να στοχεύουμε, δηλαδή στην πιο εξειδικευμένη αγορά και όχι στην αγορά της μάζας, όχι διότι δεν έχουμε καλό προϊόν, αλλά για να πετύχουμε την αναγνώριση και την τιμή που χρειάζεται στο ράφι για να είναι αποτελεσματικό όλο αυτό, νομίζω ότι είμαστε πολύ μακριά. Μάλιστα. Λοιπόν, θέλω να σας έχουμε ακροατή ο οποίος θέλει να παρέμβει στη συζήτηση σήμερα, να τον ακούσουμε. Πολύ ευχαρίστως. Παρακαλώ, καλή σας μέρα. Καλή σας μέρα, κύριε Αργυράκη. Καλημέρα και στον κύριο Μιλιαράκη. Έχετε πραγματικά ένα πολύ ωραίο θέμα σήμερα που αφορά το κρασί και ήθελα να κάνω μια ερώτηση στον κύριο Πρόεδρο. Σας ακούει. Διατίθενται έτσι, έχω πέσει την αντίληψή μου ότι διατίθενται κρασιά, αυτά που λέμε τα no-name boxes, που μπαίνουν σε μαγαζιά και πολλούνται ύστερα σε πλαστικά μπουκάλια. Θέλω να ρωτήσω αν αυτό επιτρέπεται, αν η νομοθεσία δηλαδή προστατεύει τελικά αυτό το προϊόν, διότι φαντάζομαι ότι αν μπαίνει μέσα σε πλαστικό μπουκάλι και πωλείται έτσι και είναι και αμφιβόλου ποιότητος, διότι δεν αναγράφει καμία ούτε ενδείξεις παραγωγής κτλ, ούτε η εταιρεία που το παράγει, αν επιτρέπεται αυτό να γίνεται. Φαντάζομαι ότι αυτό που αναφέρεται δεν συμβαίνει με εινοποιία, αλλά με κάποιους ιδιώτες που με αυτόν τον τρόπο προωθούν σε καταστήματα. Εξαπατώντας δηλαδή τους καταναλωτές, λένε ότι είναι αυτά που λέμε σπιτικό κρασί, τα homemade wines, αλλά που δεν έχει καμία σχέση με αυτή την ιδιότητα. Και επίσης θα ήθελα να κάνω και μια πρόταση έτσι προς τον κύριο Πρόεδρο, προς το Συμβουλίο τους. Τα κρασιά, επειδή διατίθενται στα καταστήματα εστίασης, νομίζω ότι διατίθενται σε πολύ υψηλές τιμές. Θα πρέπει να προσέξουν λίγο οι συνάδελφοί μας εδώ που έχουν αυτά τα καταστήματα, ώστε να μειωθεί η τιμή τους, που έτσι θα αυξηθεί κατά την άποψή μου η κατανάλωσή τους. Και θα είναι καλό για όλους. Είναι ένα θέμα που έχει απασχολήσει πάρα πολλές φορές τους εινοποιούς. Θα τα πούμε στη συνέχεια. Σας ευχαριστώ πολύ για την παρέμβασή σας. Λοιπόν, για το πρώτο θέμα. Λοιπόν, οπωσδήποτε, οποιοδήποτε ανώνυμο προϊόν κυκλοφορεί στην αγορά δεν είναι νόμιμο. Και ιδιαίτερα σε πλαστικό φουκάλι που αλλοιώνει. Προσέξτε, η πλαστική φιάλη αυτή καθεαυτή δεν είναι κάτι το οποίο απαγορεύεται. Αυτό το οποίο δεν επιτρέπεται είναι να πωλείται ανώνυμα, να μην ξέρουμε τον παραγωγό, να μην ξέρουμε την προέλευσή του κλπ. Αυτό είναι σαφέστατο.
Τώρα, σε ό,τι αφορά το δεύτερο, είναι αγώνας και δικός μας. Έχει γίνει μια αλλαγή, θεωρώ, τα τελευταία χρόνια. Το κρασί, το εμφιαλωμένο, έχει αρχίσει να είναι λίγο πιο προσιτό πλέον στα εστιατόρια, διότι οι καταστηματάρχες έχουν καταλάβει αυτό που είπε ο ακροατής προηγουμένως. Υπήρχε μια κακή νοοτροπία. Υπήρχε μια κακή νοοτροπία, η οποία ίσως με τη νέα γενιά καταστηματαρχών, και επειδή και η νεολαία θέλει πλέον να πίνει κρασί και όλο αυτό είναι μια λυσίδα από διάφορους κρίκους και ένα γρανάζι που κινεί το ένα, γρανάζι κινεί το άλλο, νομίζω ότι πλέον υπάρχουν μαγαζιά όπου το εμφιαλωμένο κρασί είναι πιο προσιτό από ό,τι ήταν παλιότερα. Υπάρχει δρόμος ακόμα αρκετός, είναι αλήθεια, αλλά τον περπατάμε. Μάλιστα. Λοιπόν, θέλω να σας ευχαριστήσω για τη συζήτηση που είχαμε σήμερα. Εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση. Να είστε καλά και φυσικά είμαστε εδώ πάντα να παρουσιάζουμε τις πρωτοβουλίες που παίρνει το δίκτυό σας και ξέρετε, παρακολουθούμε με αγωνία όλες αυτές τις προσπάθειες που γίνονται, γιατί φαντάζομαι ότι υπάρχει ενδιαφέρον και από νέους ανθρώπους να ασχοληθούν με τα εινοποιεία, με το κρασί, έτσι δεν είναι? Έτσι είναι. Και ελπίζουμε ότι αυτά τα βήματα που κάνετε θα πιάσουν τόπο. Το ελπίζουμε και εμείς. Να είστε καλά. Καλή σας μέρα. Καλή σας μέρα.